Do that. Do that. Να σε καλά, καλή συνέχεια. Τι κάνετε εκεί, τι κάνετε. Τι κάνετε. Θα να το χωρέσει. Εσύ έχεις τον Εμίλιο καλύτερα. Ας το δεν. Κοίταξε, δεν βλέπετε σέλφις. Γιατί όχι. Όχι βέβαια, μέσα εκεί στη γωνία. Εσύ λάθη θα με βάλεις μέσα. Καλύτερα θα δω.
Thank you. Here, first one to the door. I think Ορίστε, είναι ωραία. Βλέπεις, τα χαμάρια. Μένω. Σαν τις κλάπες. Δεν έχουν αφήσει μόνο έλα. Τίποτα τώρα ένα μήνα και περνάει τόσο μετά. Γιατί η Ουκρανία που την είχαν στελειωμένη οι Αμερικάνοι. Ναι, γιατί όμως... Μα γιατί δεν είναι οι Αμερικάνοι τόσα χρόνια το πάρει. Αυτός ήταν και δεν είναι κάτι για τον Αμερικάνο. Στα πάλι Σερβία, Ιουγκοσλαβία δεν τα διέλυσε. Ωραία, τόσα χρόνια γιατί δεν μιλάει κανείς για τον Αμερικάνο. Ούτε καν δεν το έκανε γιατί του την είχαν στελειώσει οι Αμερικάνοι, θα το την πέφτει.
έφτανε. Και προς να του την πέσουν αυτοί, την έπεισε αυτό. Αυτά είναι διπλωματικά. Δεν έχουν. Η Αμερική πάντα έχει κλέψεις για τη Ρωσία. Είναι το μόνο κράτος που δεν έχουν διαδύσει. Η Αμερική ήθελε να την πέσει στο Πούτιν και ο Πούτιν την έπεσε πιο πριν στην Ουκρανία για να μην την πέσει εκεί η Αμερική. Έλα μωρέ κύριε Στέλιο, έξυπνος άνθρωπος είσαι. Δεν το βλέπεις. Αλλά σε κανένα δεν έχεις, δεν το λέω εγώ. Αλλά όμως του την είχαν στελειωμένη. Κατά, τι κάνεις, βγαίνεις στα διαμαρτυρία. Α, ωραία. Γιατί ο πήγα σήμερα και σου θα πέσει. Δεν θα σε πλέον. Εντάξει, μαζί θα πλέον. Και εγώ υπέρ τα κοτέλια, γιατί στη Γάζα που κάνουν... Everything is okay, sir? Perfect. Can I take the plate? Very good one. Very good this shape. Yeah, very good. Άμα δεν μιλήσει εσύ, δεν μιλήσω εγώ, δεν μιλήσω άλλοι, αυτοί θα κάνουν πλακάκια. Εντάξει. Είναι μέσα. Το 33 σε παρακαλώ. Λογαριασμό.
Opa! Opa! Ciao, ciao.